Αδελφοί, η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ με την κατάθεση του νομοσχεδίου που συζητούμε σήμερα επιχειρεί μια νέα, τολμηρή και ριζοσπαστική μεταρρύθμιση που έχει στόχο μια μεγάλη ανατροπή, τη ριζική ανασυγκρότηση του κράτους. Υλοποιεί τις προεκλογικές και προγραμματικές της δεσμεύσεις για τη δημιουργία ενός κράτους αποκεντρωμένου με επιτελική κυβέρνηση, ενός κράτους δίκαιου, ισχυρού, αποτελεσματικού, που σέβεται και στηρίζεται τον πολίτη. Ενός κράτους που υπηρετεί το δημόσιο συμφέρον. Με την ψήφιση του νομοσχεδίου καταργούμε το συγκεντρωτικό, γραφειοκρατικό και αναποτελεσματικό μοντέλο διακυβέρνησης που είχαμε μέχρι σήμερα. Ένα μοντέλο διακυβέρνησης αδιαφανές που ευνοούσε τη σπατάλη, τη διαφθορά, την κακοδιαχείριση του δημόσιου πλούτου και τις πελατειακές σχέσεις. Ένα μοντέλο διακυβέρνησης με προβληματική δομή και λειτουργία που είναι υπεύθυνο για τη γιγάντωση του δημοσιονομικού προβλήματος και που αποτελούσε πάντα εμπόδιο και τροχοπέδι στην ανάπτυξη. Είναι γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια καταβλήθηκαν προσπάθειες για την υπέρβαση του συγκεντρωτισμού. Η καθιέρωση της κρατικής περιφέρειας, της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης, η υλοποίηση των συνενώσεων δήμων και κοινοτήτων με το πρόγραμμα Ιωάννης Καποδίστριας και η καθιέρωση των κεντρικών αυτοτελών πόρων αναβάθμισαν ουσιαστικά τη θέση της τοπικής αυτοδιοίκησης, χωρίς όμως να την καταστήσουν τόσο ισχυρή και αποτελεσματική όσο απαιτούν οι ανάγκες για την εξυπηρέτηση του πολίτη, για την ανάπτυξη της χώρας και για την εναρμόνισή της στο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Με το παρόν σχέδιο νόμου επιχειρείται ο συνολικός επανασχεδιασμός των επιπέδων διακυβέρνησης σε μια νέα αρχιτεκτονική της αυτοδιοίκησης και της αποκεντρωμένης διοίκησης. Μια αρχιτεκτονική η οποία προβλέπει τη διοικητική, οικονομική, πολιτική αλλά και ηθική επαναθεμελίωση της αυτοδιοίκησης με δύο λειτουργικούς βαθμούς. Τον πρώτο βαθμό που είναι οι ισχυροί δήμοι και το δεύτερο βαθμό που είναι οι ισχυρές περιφέρειες. Και οι δύο αυτοί βαθμοί της αυτοδιοίκησης θα είναι ικανοί να ανταποκριθούν στις ανάγκες σχεδιασμού και υλοποίηση της τοπικής και περιφερειακής ανάπτυξης, συνδυάζοντας τη δημοκρατική συμμετοχή με την αποτελεσματική διευθέτηση των τοπικών υποθέσεων για την εξυπηρέτηση του πολίτη. Αποκτούν την αναγκαία ευελιξία και αποτελεσματικότητα στην αξιοποίηση των τοπικών και περιφερειακών πλεονεκτημάτων που συναντώνται σε όλα τα προηγμένα κράτη. Με τον τρόπο αυτό, το ελληνικό διοικητικό σύστημα προσαρμόζεται καλύτερα στις ευρωπαϊκές προδιαγραφές μιας σύγχρονης πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, με την κεντρική διοίκηση να ασκεί κεντρικές πολιτικές και να περιορίζεται ο ρόλος της σε συντονιστικό, επιτελικό, εποπτικό και ελεγκτικό. Η άσκηση της κρατικής εποπτείας αποκεντρώνεται στις 7 κρατικές διοικήσεις της χώρας. Η κρατική αποκεντρωμένη διοίκηση είναι ένας νέος, άρτια στελεχωμένος και θεσμικά θωρακισμένος μηχανισμός που μπορεί να λειτουργήσει ως ο αμερόληπτος φρουρός της νομιμότητας και των δικαιωμάτων του πολίτη, σεβόμενος παράλληλα την αυτοτέλεια της τοπικής αυτοδιοίκησης. Η συγκρότηση ισχυρότερων και μεγαλύτερων ενωτήτων συνοδεύεται από την παροχή διοικητικών υπηρεσιών όσο το δυνατόν πιο κοντά στον πολίτη, με την ενίσχυση της υπόστασης του χωριού και της γειτονιάς ως ζωντανών κυτάρων της τοπικής κοινότητας. Τα ηλεκτρονικά κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών και τα κέντρα διοικητικής βοήθειας στο σπίτι μπορούν να εξασφαλίσουν την ταχύτατη εξυπηρέτηση των πολιτών με την άμεση έκδοση και παράδοση οποιοδήποτε πιστοποιητικό τους είναι αναγκαίο. Το ξαναζωντάνημα των κοινοτήτων στα χωριά με τους τοπικούς κοινοτικούς αντιπροσώπους και τους κοινοτικούς συμβούλους μπορούν να εξασφαλίσουν καλύτερες συνθήκες καθημερινότητας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε 2 μέρες καλούμαστε να υπερψηφίσουμε τη μεγαλύτερη διοικητική μεταρρύθμιση της χώρας μετά τη μεταπολίτευση. Οι ευθύνες όλων μας είναι ιστορικές. Μιλώντας όμως για ιστορικές ευθύνες, δεν θα αποφύγω τον πειρασμό να αναφερθώ στον νομό Γρεβενών, που είναι και η ιδιαίτερη πατρίδα μου. Στις 30 Οκτωβρίου 1964, η κυβέρνηση του Γεωργίου Παπανδρέου ίδρυσε τον νομό Γρεβενών, πρωτοστατούντος του αείμνηστου Γρεβενιώτη βουλευτή και Υπουργού Βορείου Ελλάδος Κώστα Ταλιαδούρη. Η νομαρχία Γρεβενών απέκτησε όλες τις υπηρεσίες, στελεχώθηκε με έμπειρα και ικανά στελέχη
και συνέβαλε καθοριστικά στην ανάπτυξη του νομού, αλλά και στην αντιμετώπιση των προβλημάτων των φορέων, των παραγωγικών τάξεων και των πολιτών. Σήμερα, μετά από 46 χρόνια, η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου αναβαθμίζει το ρόλο της τοπικής αυτοδιοίκησης, μετονομάζει το νομό σε περιφερειακό διαμέρισμα Γραβενών και το εντάσσει σε μια ισχυρή αιρετή περιφέρεια, την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Παράλληλα, δημιουργεί δύο ισχυρούς δήμους, το Δήμο Γρεβενών και το Δήμο Δεσκάτης, στους οποίους ενσωματώνονται οι πόροι, οι υπηρεσίες, τα στελέχη και το προσωπικό των 15 οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης που καταργούνται. Ενσωματώνονται επίσης αρμοδιότητες, υπηρεσίες, στελέχη και προσωπικό της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Γραβενών. Οι δύο αυτοί ισχυροί δήμοι θα έχουν όλες τις απαραίτητες προϋποθέσεις ώστε να ανταποκριθούν στην νέα αποστολή τους, που είναι η ανάπτυξη της οικονομίας και η βελτίωση της καθημερινότητας των πολιτών. Οι δύο αυτές αυτοδιοικητικές οντότητες μπορούν να εξασφαλίσουν πρόσθετους πόρους, πραγματοποιώντας οικονομίες κλίμακας, να οραματιστούν, να μελετήσουν, να υλοποιήσουν και να στηρίξουν μεγαλύτερες επενδύσεις, να αξιοποιήσουν όλες τις ευκαιρίες που τους δίνονται στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Συστήματος Αυτοδιοίκησης. Έχει τελειώσει ο χρόνος σας. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Κυρία Πρόεδρε, μπορούν να εξασφαλίσουν ένα καλύτερο μέλλον για μας και τα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Άγγελος Κολοκοτρώνης έχει το λόγο, βουλευτής του Λαός. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε.